Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε φωκάτσια. Φωκάτσια είναι ένα ζυμάρι στο οποίο μπορείτε να βάλετε από πάνω ό,τι θέλετε. Είναι η ελληνική λαδένια, περίπου, έτσι. Ο τρόπος παρασκευής του ζυμαριού είναι λίγο διαφορετικός και με πιο πολύ υγρασία. Αλλά κατά τα άλλα σχεδόν είναι το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αλεύρι σκληρό για τσουρέκια. Εσείς μπορείτε να το κάνετε και για όλες τις χρήσεις. Δεν θα σας κάνει πολλές φουσκάλες όπως θα κάνει σε μένα, ναι. Όμως θα σας γίνει, δεν θα έχετε πρόβλημα. Το μόνο που θα πρέπει να κάνετε είναι να βάλετε λιγότερο νερό, δηλαδή 100 γραμμάρια λιγότερο νερό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να κάνετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση, τα υλικά και τη συνταγή. Λοιπόν, η συνταγή σας την έχω δώσει, θα σας τη δώσω έτσι που θα μπορείτε να την κόψετε στη μέση. Αν θέλετε να κάνετε τη μισή δόση, έτσι. Οπότε, έχουμε 2 φακελάκια μαγιά, 20 γραμμάρια ζάχαρη, 20 γραμμάρια αλάτι. Και για να μην μπερδευόμαστε, όσες κυρίες έχουν μιξεράκι, έχει καλώς, μπορείτε να το κάνετε όπως το κάνω εγώ. Εάν δεν έχετε, με μια σπατουλίτσα είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα. Ανακατεύετε εξίσου το ίδιο. Εντάξει. Λοιπόν, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο. Και θα χρειαστούμε και 1 λίτρο νερό χλιαρό. Όσες κυρίες κάνουν για όλες τις χρήσεις θα βάλουν 900 γραμμάρια. Εντάξει. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε σιγά σιγά. Να επαναλάβω, το μίξερ είναι προαιρετικό. Μπορείτε να το κάνετε και με μία σπάτουλα. Απλά για να μην μπερδεύεστε, όσες κυρίες έχετε αυτό το μίξερ, μπορείτε να το κάνετε με το μιξεράκι σας. Το ζυμώσαμε. Το ανακατέψαμε μάλλον. Θα το βάλουμε μεμβράνη. Και θα το αφήσουμε τώρα για ακριβώς 1 ώρα. 1 ώρα ακριβώς μετά λίγο σπορέλαιο, βλέπετε, παίρνουμε απ' έξω και το βάζουμε προς τη μέσα μεριά. Κοιτάξτε τι είναι που κάνει. Βλέπετε. Λοιπόν, σκεπάζουμε τώρα και αφήνουμε πάλι για άλλη μισή ωρίτσα. Μισή ωρίτσα μετά ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο. Ρίχνουμε ελαιόλαδο. Θα πάρουμε τη μισή από τη ζύμη μας. Διορθώνουμε λίγο. Απλώνουμε.
Λοιπόν, αφήνουμε στην άκρη. Φύσαμε μισή ωρίτσα, κοιτάξτε πως έχει γίνει. Λοιπόν, θα ρίξουμε λίγο λαδάκι. Ανάβουμε το φούρνο μας 220 βαθμούς αντιστάσεις. Πάμε να στολίσουμε. Αλατάκι. Θυμάρι ή ρίγανη. Λίγο κρεμμυδί, αν σας αρέσει. Λίγανη φρέσκια, εγώ έχω και θα βάλω, αν δεν έχετε εσείς δεν πειράζει. Θα ρίξουμε λαδάκι από πάνω. Εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο φρεσκορτημένο πιπεράκι. Πάμε για ψήσιμο 220 βαθμούς για 10 λεπτά και μετά θα χαμηλώσετε στους 200 βαθμούς και θα συνεχίσετε το ψήσιμο μέχρι να ψηθεί γύρω στα 15 λεπτά. Η μία είναι έτοιμη, η άλλη τώρα θα μπει στο φούρνο. Λοιπόν, θα την αφήσετε να κρυώσει καλά, θα την κόψετε, στην αρχή θα την δείτε και κομμένη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!